στο σουτ και από τις δύο γωνίες. Να το κλέψιμο Ντόρσεϊ. Προστατεύει την μπάλα με το σώμα, καλά και φάουλ για το 5 όλα. Εδώ είναι και ο Τίγκας που είχε χάσει την μπάλα. Ντόρσεϊ προσποίηση. Μπροστά του Γιαννάρας. Ο Χάρης Γιαννάρας. Ντόρσεϊ προσποίηση. Πλησιάζει. Φιλότερη στην κίνηση. Παίκτης στο πρωτάθλημα της Κύπρου και τώρα θα συνεχίσει στην στοίχημα GBL. Round jumper από τα 3 μέτρα. Άστοχος και αυτός. Νετζίπογλου. Καλάθης. Ντόρσεϊ για 3. Αυτή τη φορά είναι μέσα. Και η Ελλάδα περνάει μπροστά. 0-5. Αλλά είπαμε δεν θες τον καλάθι γι' αυτό. Ντόρσεϊ βγάζει προσωπική φάση. Καταπληκτικά στον Νετζίπογλου. Αποκτάει επαφή με το χειράκι και πάλι Νετζίπογλου και πάλι Ντόρσεϊ. Ο Τάιλερ Ντόρσεϊ από τα screen. Ντόρσεϊ κρατάει μπάλα. Ντόρσεϊ. Turnaround jumper στα 3. Φοβερό καλάθι. Έβασε. Ξανά ανέβασε πολύ σωστά, αλλά αυτό το time out είχε αυτό το χαρακτήρα. Μια προσπάθεια να του αφετνίσει ίσως. Θανάσης από κοντά, η άλλη έχουν φορά στους 7 με τον Θανάση να είναι στους 8. Νετζίπογλου. Ντόρσεϊ. Νετζίπογλου. Corner 3. Όμηρος Νετζίπογλου μέσα. Ντόρσεϊ. Και άλλη πάσα. Γρήγορο στην τρίπλα. Η πάσα δεν βγαίνει γιατί. Να το κλέψουμε από τον Ντόρσεϊ. Η εθνική ομάδα διαφορετική πλέον. Ντόρσεϊ την αφήνει στο δικό του κλέψιμο το καλάθι. Αυτοί οι δύο έχουν ανεβάσει επίπεδα την ελληνική ομάδα στην δημιουργία. Ντόρσεϊ. Ωραία, ραχαία πάσα στον Νετζίπογλου, γωνία, μέσα. Αρκετές φορές το χειροκρότημα του κοινού δικαίως. Και να το κλέψουμε τον Ντόρσεϊ που είναι